Σκίσιμο λήψη 2. Έλα εσύ στο φως. Εσύ στο φως. Εγώ θα είμαι εκεί, εσύ στο φως. Όπα. Εδώ, κοίτα τι κάνει. Εδώ, Σταμάτα. Σταμάτα γιατί πέταγε φωτιές. Πέταγε κάτι σπίθες. Ναι. Καμπίνα. Έλα, από ταξίδι ερχόμαστε. Από ταξίδι ρε παιδί. Κοίτα εκεί, Λέμε πάμε στη Ρουμανία, έλα. Ντουμάνια σε καμπίνα ρε μάνα, είναι δυνατόν. Πω ντουμάνι μέσα, εδώ κοίτα. Βρωμάει. Φαίνεται στο φως, άτο. Ακεί, Φαίνεται στο φως. βγάζεις μια βίντεο. Τι έκανε τώρα, έβγαζε καπνί σοβαρά. Έβγαζε σπίθες. Ναι, βγήκαν τα λινά φαίνεται. Είναι το καπνό στο δόκιο. Κάτσε λέει και εγώ, θα σου φέρω φωτορεσιανό. Κόλλησε κάτω, τους σκάσε αυτούς. Και τώρα συλλογόταν και να πάνε αυτά, ναι. Μα συγγνώμη, τι κάνει. Χειρόφρενο. Έλα, σου πω, να το κόψουμε. Όχι, φοβάμαι. Το κόψουμε, μην πάθει τίποτα. Κοίτα που μπήκε ρε μάνα. Κάνα έχει το νου σου μην έρθει πάνω μας. Α, ναι, γιατί είναι και ανοιχτό το χειρόφρενο. Το κόψει. Αυτό σου χαρίζω. Αναμνηστικό, πω ακόμα. Άκη με τραβάς μια βίντεο. Βίντεο σε τραβά. Α, βοήθεια, καλέ. Έλα, σου πω, να του φέρε τον κάμεραμαν. Έλα. Να αποθεώσουμε τον κάμεραμαν. Τον κάμεραμαν, αποθεώνει τον κάμεραμαν. Το θύμα. Με τα αναμνηστικά του. Γεια σας, γεια. Με το ότι έμεινε. Ορίστε. TTM. Με το ότι έμεινε λέω από το... Με το Η TTM. επόμενη φορά θα είναι στα χέρια σας. Ναι βέβαια. Αφού είσαστε καλά τα μηχανάκια, ελπίζουμε Είμαστε. να γίνετε και Και με τα μάξια κάποια στιγμή. συνοδηγός. Στη διάλυση είμαστε και εμείς δεν την έβγαλες. Εδώ το κορίτσι μας, Ευχαριστώ, το Μάξιμο, κοινό μου. από μικρή στα δύσκολα. Το βράδυ αυτά ακούγονται μέχρι κάτω. Έλα ρε. Ακούγονται μέχρι το σπίτι. Ευχαριστώ, κοινό μου. Σας ευχαριστώ. Πού πάμε? Εδώ το κορίτσι μας το καλό. Α, δεν το δείξαμε. Ξεκάπνισε το μικρό. Εδώ είμαστε. Από ακροβατικά. Αυτό είναι. Έλα να σου πω. Έτσι κορίτσι μου. Κάνε και λακτσούλήθρα μωρό μου. Κάνε και λακτσούλήθρα. Ναι, έχουμε τα παπουτσάκια μας. Εντάξει, μην το πεθάνουμε κιόλας, έτσι. Το νου σου. Να το ξεφτυλίσουμε λιγάκι το Mi5, έλα. Τι μη, έτσι το κορίτσι το καλό. Μπράβο το κορίτσι. Άλλη μια από πάνω κορίτσι. Ευχαριστώ, κοινό μου. Έλα αγόρι μου. Συνέχισε το έργο σου. Όχι, θα κάνει πλοπ. Θα πάρει. Είναι το ακροβατικό θα δείξουμε. Την εξτική δείχνουμε. Άκη! Άκη! Έλα, Άκη! Έλα. Κοίτα! Κοιτάω. Έχετε κάνει πρόβα ρε. Έλα κορίτσι μου. Έλα κορίτσι μου. Έλα. Έλα ρε. Και μια γέφυρα. Πολύ ωραία προπόνηση. Έλα γέφυρα. Εδώ. Έλα η γέφυρα του. Έλα. Το κορίτσι μας το καλό. Τηλέφωνο, είμαι εδώ. Είμαι εδώ. Δεν μπορούμε χωρίς αίσθημα έτσι. Έλα, πάρε εσύ το φίλο σου τώρα. Εγώ. Έλα ρε κοντέ.